Εσύ με τη Ζωή είχες προηγουμένως κάποια επαφή? Όχι, φυσιογνωμικά μόνο. Την είχες δει? Ναι, μου άρεσε εγώ πέρα, γι' αυτό τον τρόπο πήγα και την πλησίασα. Είχα βρει το θάρρος δηλαδή που ήμουν πιωμένος να την μιλήσω. Ναι, εκείνο το ξημέρωμα, πώς τη συνάντησες, την είδες κάπου, περνούσε με τη φίλη? Εντελώς τυχαία την είχα δει εκεί πέρα. Την είχα δει πιο νωρίς και δεν έδωσε καμιά σημασία. Και εντελώς τυχαία την είχα δει και πήγα να την μιλήσω. Ήταν μαζί με μια φίλη της. Και η φίλη της είχε φύγει και δεν με είχαν δει. Στον δρόμο λες? Ναι, στον δρόμο, ναι. Την ακολούθησες? Όχι, εντελώς τυχαία. Α, την είδες στον δρόμο? Την έπιασα να τη μιλήσω. Γιατί ήμουν εξουρωμένος και βρήκα και το θάρρος να της μιλήσω. Την είπα ότι θέλω να κάνω κάτι μαζί σου και μου λέει δεν μπορεί να γίνεται αυτό και δεν σε ξέρω καν. Και εκεί πάνω πήγα να την ακουμπήσω, ξέρω εγώ, και πήγε να με χτυπήσει αυτή. Και εγώ τραβήχτηκα. Και την τράβηξα παραπέρα και την είχα πιάσει να τη φυλάω. Από εκεί μετά εξελίχθηκε σαν να το ήθελε. Δηλαδή ούτε έκανε να μην είπε και ούτε φώναξε, ούτε με χτύπησε, ούτε τίποτα. Και γενικά κάναμε ό,τι κάναμε, ξέρω εγώ. Αλλά όλα αυτά είχαν γίνει με τη θέλησή της. Εγώ δεν την πίεσα σε κάτι άλλο διαφορετικά. Δηλαδή. Και κάποια στιγμή είχα τραβηχτεί, ξέρω εγώ, γιατί κατάλαβα ότι αυτό που είχα κάνει δεν ήταν σωστό. Και εκεί μου είχε πει ότι τώρα θα σε κλείσω μέσα. Και εγώ σου είπε? Και μου είπε ότι θα σε κλείσω μέσα. Και εγώ εκεί είχα θολώσει, επειδή μου είχε σωρωμένος και δεν ήθελα να πάω φυλακή, γιατί ξέρω τι θα πει φυλακή. Και ό,τι έγινε, είχα θολώσει εδώ τελείως. Γιατί μια γυναίκα που, όπως λες, όπως υποστηρίζεις, κάνει ό,τι κάνει εκείνη τη στιγμή, τα ξημερώματα με τη θέλησή της, στη συνέχεια να γυρίσει και να σου πει ότι τώρα θα σε κλείσω μέσα, όπως ισχυρίζεσαι? Αυτό δεν το γνωρίζω. Δεν γνωρίζω τι είχε στο μυαλό της, δηλαδή, και το έκανε όλο αυτό. Στη συνέχεια άρχισε να τη χτυπάς? Ναι, όταν μου άρχισε και μου είπε αυτό το πράγμα, ότι θα με κλείσει μέσα στη φυλακή. Αυτό φοβήθηκα εγώ και έγινε ό,τι έγινε. Υπήρξε έστω και μια στιγμή που να λυπήθηκες σε εκείνη την κοπέλα την ώρα που τη χτυπούσες? Εκείνη τη στιγμή δεν καταλάβαινα τι έκανα. Ήμουν δηλαδή σε άλλο κόσμο, σε άλλο πλανήτη. Δεν ήμουν φυσιολογικός εκείνη τη στιγμή. Και τι έκανες τότε? Με χτύπησε αυτή, τη χτύπησε εγώ, έπεσε κάτω και είχε λιποθυμήσει. Και για να μην αφήσω κάτι στοιχεία και τέτοια δεν μπορούσα να κάνω τίποτα διαφορετικά. Σκέφτηκα ότι θα ήταν να κάνω αυτό που έκανα δηλαδή. Παίρνοντα βενζίνα πάνω μηχανάκι και την περιέλωση με βενζίνα και την έβγαλε φωτιά. Δηλαδή ήταν το τραγικό μου λάθος. Τη βενζίνα από το μηχανάκι πώς την έβγαλες? Από το σωληνάκι, επειδή ξέρω από μηχανάκια. Δούλευα στην ενεργεία και ξέρω από μηχανάκια. Εσύ όταν της έβαλες φωτιά και την έκαψες, η κοπέλα, η Ζωή, ήταν ζωντανή? Δεν ξέρω. Απλά είχα ακούσει μια τσιρίδα. Μόνο αυτό. Έβαλες φωτιά δηλαδή και απομακρυνθήκες, έτρεχες? Την άκουσες να φωνάζει, άρα ήταν ζωντανή. Όταν άκουσες η κοπέλα αυτή να ουριάζει από τον πόνο μετά τη φωτιά, δεν σκέφτηκες κάποια στιγμή, έστω για μια στιγμή, να γυρίσεις πίσω, να τη βοηθήσεις, να σωθεί? Σας είπα, δεν ήμουν καν στα σιγάρα μου. Ήμουν κάποιος άλλος άνθρωπος, δηλαδή δεν ήμουν εγώ αυτός που είμαι. Αυτοί που με ξέρουν, δηλαδή ξέρουν τι χαρακτήρας και τι παιδί είμαι. Ήμουν άλλος άνθρωπος, επειδή ήμουν μεθυσμένος και δεν ήθελα να ξαναπάω φυλακή για αυτό το πράγμα. Είχα θολώσει και τη στιγμή που λέω καλύτερα εσύ παρά εγώ. Δεν σκέφτηκες κάποιον άλλον τρόπο εκείνη την ώρα, δηλαδή να την σηκώσεις, να της ζητήσεις μια συγγνώμη, να της πεις ότι ό,τι έγινε έγινε? Όχι, δεν σκέφτηκα κάτι τέτοιο. Δηλαδή πίστευα ότι θα πάει κατευθείαν στην αστυνομία και θα με κάνει να καταγγείλει. Πόση ώρα κράτησε όλο αυτό? 20 λεπτά το πολύ. Από την ώρα που τη συνάντησες στην είσοδο της πολυκατοικίας της μέχρι Μέχρι την ώρα που τελείωσε. όταν σκότωσε την κοπέλα, πού πήγες στη συνέχεια? Πήγα στο σπίτι μου. Και τι έκανες εκεί? Πήγα στο σπίτι μου, κοιμήθηκα και σαν να μην τρέχει τίποτα. Δηλαδή επειδή ήμουν υπερβολικά πιωμένος, πάρα πολύ γιατί και δεν θυμόμουν τίποτα. Ξύπνησα την επόμενη μέρα για να πάω να ανοίξω το μαγαζί και δεν θυμόμουν καν ότι έκανα κάτι τέτοιο δηλαδή. Και πέρασα από εκείνο το σημείο και είδα τον κόσμο, την αστυνομία, ξέρω εγώ. Και εκεί μου ήρθε στο μυαλό αυτό που το μεγάλο και τραγικό λάθος που είχα κάνει. Και είχα σκέψει το κεφάλι και είχα βουρκώσει. Μετά από ό,τι έκανες, μπόρεσες να πας στο σπίτι και να κοιμηθείς? Δεν ήμουν φυσιολογία εκείνη τη στιγμή. Δεν ήμουν ένας φυσιολογικός άνθρωπος, δηλαδή ήμουν κάποιος άλλος. Λένε κάποιοι μάρτυρες ότι πήγες την επόμενη μέρα όντως από το σημείο? Όχι, δεν πήγα από το σημείο έτσι. Ήταν ο δρόμος μου που πήγα στο μαγαζί κάθε μέρα. Άνοιξες κανονικά το μαγαζί την επόμενη μέρα? Ναι. Σαν να μην έχει συμβεί τίποτα δηλαδή? Και πήγα στο μαγαζί και έκλαιγα όλη τη μέρα δηλαδή και δίνω πελάτης μέσα και ήμουν καναράκος, ένα σκουπίδι δηλαδή. Το κινητό της κοπέλας, γιατί το πήρες, γιατί βρέθηκε στο σπίτι σου? Το πήρα έτσι γιατί πίστεψα ότι θα πάρει τηλέφωνο αυτό, τίποτα άλλο. Θα πάρει τηλέφωνο ποιος? Η κοπέλα κάπου. Δηλαδή
Έχεις αντιληφθεί πόσο φρικτό είναι αυτό το έγκλημα που έκανες? Το έχω αντιληφθεί και έχω μετανιώσει πολύ φρικτά και σας έχω πει ότι δίνω και τη ζωή μου ακόμα για να γυρίσει πίσω. Πάντως από αστυνομικές πηγές βγαίνει ότι ήσουν έτσι κοινικός στην ομολογία σου, ότι ήσουν σκληρός, ότι όταν ομολόγησες δεν έδειξες ίχνος μετάνοιας. Ισχύει αυτό? Όχι. Όλη τη μέρα έκλαιγα μες στο κεφάλι μου. Ποια πιστεύεις ότι είναι η ποινή που αξίζει για αυτό που έκανες? Για μένα είναι η θανατική, πιστεύω. Και το λάθος που έχω κάνει ήταν πολύ μεγάλο, θέλω να πω μεγάλο συγγνώμη σε όλο τον κόσμο και ιδιαίτερα στους γονείς της ζωής. Που ήταν δηλαδή μια πολύ τιμή οικογένεια. Λυπάμαι ειλικρινά για αυτό που έγινε και δεν ξέρω τι άλλο να πω. Είναι ό,τι και να πω δεν είναι πολύ λίγο. Η άλλη κοπέλα που σε είχε καταγγείλει... Εγώ αφού την πήγα με κάποια τράβαλα, ξέρω εγώ, και μου έπιασε μέσα. Με έπιασε στο έτσι, δηλαδή με είπε να χωρίσω με τη δικιά μου για να το φτιάξω μαζί της και τη χτύπησα εγώ. Γιατί έλεγε θα τα πέσει η κοπέλα μου, γιατί έχω 5 χρόνια σχέση. Και εκεί τη χτύπησα, μιλήσαμε με αυτή την κοπέλα. Μου λέει δεν θα γίνει τίποτα, δεν θέλω να με ξαναδείς και τέτοια. Και αυτό ήταν όλο δηλαδή. Και πήγα με έκανε μήνυση για αποφερδιασμό. Έγινε το δικαστήριο που έχει δώσει 3 διαφορετικές καταθέσεις. Ναι. Αυτό και αυτό θα βάσει τις καταθέσεις του και τις δικαστικές εξετάσεις που δεν είχε κάτι. Το σαν βιασμό, σαν τέτοιο, απλά μόνο κάτι χτυπήματα. Το διαχωστήκε που την είχα δώσει. Είχες και μία σχέση τα τελευταία 7 χρόνια. Τελευταία 5 χρόνια. Έχεις μιλήσει με αυτή την κοπέλα σήμερα? Πού βρίσκεται? Μου είπε ότι δεν θέλει να πάρω ποτέ τηλέφωνο. Εντάξει, και ήταν κάτι συνταρακτικό αυτό που έγινε και πιστεύω ότι έχει δίκιο. Στους γονείς σου, τι θες να τους πεις? Ένα μεγάλο συγγνώμη. Στις αρχές του μήνα είχες γράψει στο Facebook ποια θα σήμερα. Όχι, αυτό ήταν φίλοι μου που μπαίνανε μέσα στο Facebook το δικό μου λογαριασμό, γιατί δεν τον είχα μόνος μου τον λογαριασμό, το είχαν διάφοροι φίλοι μου. Εγώ στο Facebook που είχα να μπω πάρα πολύ καιρό και μπαίνα δηλαδή πολύ σπάνια. Την εβδομάδα ξέρω εγώ να μπαίνα μια φορά και αν και αυτό στο 5 λεπτά γιατί δεν προλάβαινα από τη δουλειά, από το μαγαζί, δεν είχα ίντερνετ στο σπίτι και έτσι. Και πώς είχαν οι άλλοι φίλοι σου τα στοιχεία σου, το user και το password δηλαδή? Πήγα άτομα, ναι, είχαν τα στοιχεία μου και τα ξέρανε. Δηλαδή ο ένας που μου το έκανε, γιατί εγώ δεν γνώριζα και πολλά που PC και τέτοια. Ο ένας που μου το έκανε και ένας άλλος που είχα δώσει εγώ. Την ταμπέλα Μανάβης στην κρίση πώς την έτσι εμπνεύστηκες?